Καλησπέρα, είμαι ο Κωνσταντίνος. Σε αυτό το λιγόλεπτο βίντεο θα ήθελα να σου δείξω, τετράλεπτο βίντεο θα είναι, πεντάλεπτο, θα ήθελα να σου δείξω πώς μπορείς να έχεις εισόδημα από το ίντερνετ, καθαρά από το σπίτι σου, καθαρά από τον υπολογιστή σου, χωρίς να στρατολογείς κόσμο, χωρίς να σηκώνεις τηλέφωνα, χωρίς να πηγαίνεις σε ραντεβού, χωρίς τίποτα από όλα αυτά. Δεν θα μιλήσουμε για MLM, ξεχνάς MLM, ξεχνάς ότι ήξερες για αυτές τις εταιρείες. Εδώ δεν θα σου πω τέτοια. Εδώ θα σου δείξω πώς με λίγα απλά βήματα, γνωρίζοντας μόνο λίγα αγγλικά και γνωρίζοντας copy-paste, πώς μπορείς να βγάλεις χρήματα από το ίντερνετ, χρησιμοποιώντας παγκόσμιες πλατφόρμες εμπορίου, αγοραπολισιών, όπως είναι το eBay και το Amazon. Το μόνο που πρέπει να ξέρεις είναι λίγα αγγλικά και πώς να κάνεις copy-paste. Τίποτα περισσότερο και θα δεις ότι είναι πολύ απλό. Εφόσον το έχουμε καταφέρει όλοι εμείς, μπορείς να το καταφέρεις και εσύ. Δεν είναι τίποτα δύσκολο, θα δεις τι έχω καταφέρει εγώ και θα τα δεις εδώ live τώρα. Εδώ είναι το όνομά μου, αυτό είναι το eBay μου. Πάμε, θέλω να σου δείξω λίγο τις πωλήσεις μου. Έχω 35 τελευταίες μέρες, έχω κάνει 28 πωλήσεις και έχω βγάλει αρκετό κέρδος από αυτές τις πωλήσεις. Εδώ πέρα είναι το eBay μου, βλέπεις εδώ όλα αυτά τα αντικείμενα είναι για πώληση. Εδώ είναι ο τζίρος που έχω κάνει, οι κινήσεις που έχω κάνει στο eBay, οι αγοραπολισίες που έχω κάνει. Είναι 967 λίρες. Εδώ βλέπεις αντικείμενα που έχω ποστάρει, τα οποία είναι προς πώληση. Θα δεις πώς γίνεται, θα μάθεις τον τρόπο. Είναι πάρα πολύ απλό, καθένας μπορεί να το κάνει. Και είναι τόσο απλό όσο ακούγεται με αυτά τα απλά βήματα που σου είπα. Χρειάζεται να ξέρεις λίγα αγγλικά, να έχεις λίγες γνώσεις αγγλικών και λίγες γνώσεις ηλεκτρονικού υπολογιστή, δηλαδή copy-paste. Θα σου δείξω, ορίστε, αυτό έχει πωληθεί αυτή η ξυριστική ηλεκτρική μηχανή. Έχει πουληθεί και μάλιστα έχει πουληθεί 3 φορές. Την πουλήσαμε 52,99 και θα σου δείξω τώρα πόσο την αγοράσαμε από το Amazon. Την αγοράσαμε, ναι, αυτή εδώ είναι. Την αγοράσαμε από το Amazon στις 40 λίρες. Την αγοράσαμε 40 λίρες, είναι η ίδια ξυριστική. Θα σου βάλω αυτή τη φωτογραφία γιατί την έχω μετατρέψει εγώ. Ίδια φωτογραφία, ίδια ξυριστική μηχανή. 40 λίρες την αγοράσαμε. 52,99 την πουλήσαμε, 13 λίρες είναι η διαφορά, μείον 15% που σου κρατάνε τα fees στο eBay και το PayPal, βγάζεις τη διαφορά, κρατάς τα κέρδη. Είναι τόσο απλό. Αυτό κάνεις, όσο απλό και αν σου ακούγεται, έτσι είναι τόσο απλό. Θα σου δείξω άλλη μια πώληση που έχω κάνει, μισό λεπτό να ορίστε. Όλες αυτές είναι πωλήσεις, θα σου δείξω άλλη μια καλή πώληση που θυμάμαι, είχε μεγάλο κέρδος, για ένα μικρό αντικείμενο είχε μεγάλο κέρδος, πούλησα αυτόν το μεγεθυντικό φακό, τον οποίο θα σου δείξω πρώτα πόσο τον πουλήσαμε. Τον πούλησα 2 φορές. Τον πούλησα 42 και 29 λίρες. Είναι αυτός εδώ, θα δεις τη φωτογραφία τώρα στο Amazon. Λοιπόν, τον πούλησα περίπου 43 λίρες. Δείτε εδώ πόσο τον αγόρασα. 24,99. Η διαφορά είναι περίπου 17 λίρες. Δηλαδή με τα μείον 15% είναι περίπου 12 με 11 λίρες καθαρό κέρδος. Είναι 10 με 11 λίρες καθαρό κέρδος χωρίς να έχεις κάνει απολύτως τίποτα. Μόνο copy-paste μεταφέροντας το ένα αντικείμενο από το ένα site, από το Amazon, στο site του eBay, πουλώντας το εκεί. Και όταν λέω αγοράζοντας το, δεν εννοώ ότι πρέπει να έχεις αποθήκη, δεν θα έχεις ούτε αποθήκη, δεν θα έχεις ούτε stock στο σπίτι σου, δεν έχεις τίποτα από όλα αυτά. Όλα αυτά μπορείς να τα μάθεις πώς γίνονται στην πλατφόρμα του DS Domination. Ακολουθεί από κάτω στην περιγραφή του βίντεο, θα βρεις ένα link. Εκεί θα μάθεις όλα τα κόλπα, θα μάθεις τα πάντα, τι πρέπει να κάνεις, τι δεν πρέπει να κάνεις, πόσο απλά είναι τα πράγματα, πόσο κέρδος μπορείς να έχεις και άλλα τέτοια πολλά μυστικά. Εφόσον το έχουμε κάνει εμείς, μπορείς να το κάνεις και εσύ. Ξεκίνα τώρα, σου συνιστώ να συμπληρώσεις το email σου και το όνομά σου τώρα, στο link που βλέπεις από κάτω. Είναι τόσο απλό, μπορείς και εσύ να έχεις εισόδημα από το ίντερνετ και δεν θα ρισκάρεις τίποτα, χωρίς κανένα ρίσκο, χωρίς να ρισκάρεις τα δικά σου χρήματα, χωρίς να έχεις αποθήκη, χωρίς τίποτα από όλα αυτά. Θα χαρώ να σε δω στα επόμενα βίντεο, θα χαρώ να σε δω στις εκπαιδεύσεις. Ξεκίνα τώρα, κάνε την εγγραφή σου και βγάλε τα πρώτα σου χρήματα αύριο το πρωί. Να είσαι καλά που με άκουσες, ευχαριστώ πολύ, γεια χαρά.